Είμαστε εδώ στην πρώτη εμφάνιση με εμένα και τον Ντάμιεν μαζί. Είμαστε εδώ για να ξεδιπλώσουμε κάποια πράγματα και εννοείται να κάνουμε ένα full teasing της όλης φάσης, να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει. Εγώ από τη μεριά μου ως trader, ο Ντάμιεν πάνω στον τομέα του στα crypto και είμαι εδώ περισσότερο για να λύσω απορίες σχετικά εννοείται και με την προσωπική σου ζωή. Καλησπέρα, να σου πω. Γεια σου, Άργυρη. Καταρχήν, είμαστε εδώ για να δούμε το τι πραγματικά συμβαίνει και στη ζωή σου, γιατί πάρα πολλοί κόσμος δεν ξέρει. Ωραία. Και εννοείται να μάθω και εγώ πράγματα τα οποία δεν γνωρίζω. Εντάξει. Full teasing. Φύγαμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να ρωτήσω κάτι γενικό. Τι σημαίνει πλούτος για σένα? Ωραία ερώτηση. Θα σου απαντήσω σε δύο σκέλη. Το πρώτο σκέλος είναι καθαρά το κυριολεκτικό. Πλούτος ξεκάθαρα σημαίνει λεφτά. Αυτός είναι ο κυριολεκτικός ορισμός της λέξης πλούτος. Είναι η αυθονία πόρων. Όταν μιλάμε για πόρους, συνήθως μιλάμε για χρηματικά. Από εκεί και πέρα, πλούτος μπορεί να είναι για άλλα πράγματα στη ζωή. Να είναι η σχέση σου, να είναι ο τρόπος ζωής σου, ο ελεύθερος σου χρόνος. Γιατί ο χρόνος είναι και το πολυτιμότερο αγαθό άλλωστε. Αυτό που λέω πολλές φορές είναι ότι είναι διαφορετικό να έχεις 1.000.000 ευρώ όταν είσαι 25 και διαφορετικό να έχεις τέτοια χρήματα όταν είσαι 55. Χρηματικά, ο μετρήσιμος πλούτος είναι ο ίδιος. Αλλά στην πραγματικότητα, ο 25χρονος είναι πλουσιότερος σε ζωή. Έχει 30 χρόνια μπροστά του συγκριτικά με τον άλλον. Βέβαια, ο άλλος μπορεί να είναι πλουσιότερος σε γνώσεις. Αλλά αυτό είναι πιο πολύ η μεταφορική έννοια του πλούτου. Ας πούμε ότι έχει πληθώρα γνώσεων. Αντικειμενικά για μένα, πλούτος σημαίνει λεφτά σε πρώτη φάση. Οκ. Ωραία όλα αυτά. Βλέπουμε ότι υπάρχει flex. Βλέπουμε ότι έχεις τη ζωή σου. Διότι η ζωή σου μπορεί να είναι flex, κανένα απολύτως πρόβλημα. Θέλω να ρωτήσω αν αυτό είναι